από τα δυτικά και από τις ορεινές περιοχές των Χανίων, όπου οι χιονοπτώσεις ήταν έντονες από τα 600 μέτρα, άρχισε να εκδηλώνεται στην Κρήτη το κύμα ψύχους. Στον επαρχιακό δρόμο Χανίων Ομαλού από το πρωί χιονίζει ακατάπαυστα. Μηχανήματα της περιφέρειας Κρήτης βρίσκονται σε ετοιμότητα προκειμένου να κρατηθούν ανοιχτοί οι δρόμοι. Λογικά θα κατέβει το χιόνι χαμηλότερα. Έχουμε μηχανήματα λοιπόν εμείς και τα δικά μας της περιφερειακής ενότητας είναι ακροβολισμένα με δικούς μας χειριστές, αλλά έχουμε ενεργοποιήσει κάποιες συμφωνίες με εργολάβους, τις οποίες έχουμε ακριβώς για να προλάβουμε τις καταστάσεις. Το οροπέδιο Ομαλού ήταν το πρωί αποκλεισμένο, ενώ οριακά προσβάσιμο ήταν το επαρχιακό οδικό δίκτυο προς τα χωριά του Ανατολικού Σελήνου λόγω της φοδρής χιονόπτωσης στην περιοχή Πέτρα Σελή. Σε ετοιμότητα έχει τεθεί ο μηχανισμός της περιφέρειας σε ολόκληρη την Κρήτη. Ιδιαίτερα προβλήματα μέχρι τις μεσημεριανές ώρες δεν έχουν αναφερθεί. Από την πλευρά μας, σαν περιφέρεια και μετά από συσκέψεις που έχουν κάνει και τον Περιφερειάρχη, τον κύριο Αρναουτάκη και με όλους τους δημάρχους, είναι οι πάντες σε ετοιμότητα. Νομίζω ότι τα φαινόμενα όπως ακριβώς μας έχουν ενημερώσει, Τρίτη και Τετάρτη θα είναι πιο έντονα. Με απόφαση του Αντιπεριφερειάρχη Χανίων Νίκου Καλογερή, κλειστά έμειναν από σήμερα και για τρεις ημέρες όλα τα σχολεία πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Οι μαθητές επέστρεψαν στην τηλεκπαίδευση. Χρειάζομαι σκόπιμο, επειδή και οι συνθήκες το επιβάλλουν μάθημα με ανοιχτά παράθυρα στα σχολεία για λόγους προφύλαξης της υγείας των παιδιών, να μην πάνε από σήμερα. Ούτως ή άλλως, από ό,τι φαίνεται, αύριο και μεθαύριο, λόγω της χιονόπτωσης, θα περιμέναμε θα γινόταν κάτι τέτοιο. Στο Ρέθυμνο, οι σχολικές μονάδες δεν θα λειτουργήσουν αύριο και μεθαύριο, όπως ανακοίνωσε η Αντιπεριφερειάρχης Μέρη Λιονή. Κλειστή λόγω εκδήλωσης έντονων καιρικών φαινομένων παραμένουν και οι παιδικοί σταθμοί στα Χανιά μέχρι και την Τετάρτη. Ειδική μέρημνα λαμβάνει ο Δήμος για την καταφυγή αστέγων εξαιτίας των πολύ χαμηλών θερμοκρασιών που επικρατούν. Εκτάκτως άνοιξαν τα Καπίσες, Πλάντζια, Νέα Χώρα και Σούδα. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε μεσημεριανές ώρες Δευτέρα, μιλάμε για μονοψήφιο αριθμό θερμοκρασία. Για παιδινά μιλάμε από τα 600-700 και πάνω 3 και 4 βαθμοί και 2 σε ορισμένες περιοχές. Στις παραδαλάσσιες και παιδινές περιοχές των Χανίων η κακοκαιρία εκδηλώνεται προς το παρόν με ισχυρές βροχές και καταιγίδες. Προβλήματα στις ακτοπλοϊκές συγκοινωνίες προκαλεί η μύδια, καθώς οι θυελώδεις άνεμοι στο Αιγαίο που φτάνουν σε ένταση τα 10 μποφόρ κρατούν δεμένα τα πλοία και στα λιμάνια της Κρήτης.